Ξέρετε τι μου αρέσει? Που πάτε σε κάτι μαγαζιά, σας σερβίρουν κάτι μπιφτέκια ολοστρόγγυλα και ομοιόμορφα. Λες και βγήκαν από φωτοτυπικό μηχάνημα. Και εσείς λέτε, τι ωραίο μπιφτέκι. Φωτοτυπία τρώτε, ό,τι χύκημα. Αυτά είναι τα έτοιμα, τα προκάτ της σακούλας που έχουν μέσα περισσότερο ψωμί και σόγια παρά κρέα. Έχετε φάει και το παραμύθι ότι αν ένα μπιφτέκι δεν είναι τέλειο σε σχήμα, δεν είναι καλό. Έχετε συνηθίσει τη βιομηχανική τελειότητα που το κάθε κομμάτι είναι καρμπόν με το προηγούμενο. Και έχετε ξεχάσει πως είναι να τρως κάτι που έχει πλάσει ένας άνθρωπος με το χέρι του. Εδώ το μπιφτέκι ζωντανεύει στο στόμα. Δεν περιμένει να το αποθεώσετε για το σχήμα του. Στο με το χέρι, το μόνο που μετράει είναι τι θα νιώσεις στον ουρανίσκο σου. Όχι πως είναι στη φωτογραφία. Εδώ ο κιμάς είναι φρέσκο. Μπλάθω εγώ. Ένα-ένα. Γι' αυτό και κανένα μπιφτέκι δεν είναι ίδιο με το άλλο. Είναι χειροποίητα, αγνά με τα σωστά τα μυρωδικά. Αν θέλετε βιομηχανικό σχέδιο, να πάτε σε έκθεση επίπλων. Εδώ ήρθατε για να φάτε σωστά. Και επειδή όπως είπαμε δεν είμαστε εργοστάσιο, όποιος προλάβει πήρε. Πάρε τηλέφωνο, κλείσε τραπέζι και τα κρέατά σου.